Θέλεις να φτιάξεις την τέλεια μπριζόλα, να παραμιλάει όλη η παρέα, να σε ρωτάει η πεθερά πώς την έφτιαξες? Η Θόμη η Σερέα και πάλι θα σε σώσει. Ποιότητα. Άμα μου πάρεις κανένα δεύτερο κρέας, θα φας λάστιχο. Αρχικά, βγάζουμε την μπριζόλα από το ψυγείο για να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Το τρίβεις στο πιπέρι. Στην μπριζόλα το τρίβεις στο πιπέρι. Πιπεράκι. Χοντρό αλάτι πάντα. Την αφήνουμε κανένα 30 λεπτό να τραβήξει το αλάτι και το πιπέρι. Και πού είσαι? Άμα το βράδυ δεν παίζει κανένα ραντεβού, βάλε μωρέ και λίγο δέντρο λίβανο, βάλε και λίγο σκόνη σκόρδου. Όχι πολύ, λίγο. Για τη γεύση. Θα βάλω την μπριζόλα μου σε ένα σκαροτίγανο. Έχω βάλει το τηγάνι μου να ζεσταθεί καλά. Ο πάτος του τηγανιού σχεδόν να καίει. Παίρνουμε λοιπόν την μπριζολίτσα μας. Τη βάζουμε να ψηθεί για 1 με 2 λεπτά από την κάθε πλευρά. Η μπριζόλα μας στα 2-3 λεπτά πήρε την απαραίτητη κρούστα βάσει το πώς αρέσει σε εμάς. Προσθέσαμε στο τηγάνι μας και λίγο βουτυράκι για έξτρα γεύση και νοστιμιά. Είμαστε έτοιμοι. Η μπριζόλα μας έχει τραγανή κρούστα. Όνειρο είναι. Κάτι τέτοιο πρέπει να σερβίρουν στο παράδεισο. Για πες μου στα σχόλια, εσύ πώς προτιμάς την μπριζόλα σου?